Γεια σας παιδιά, σήμερα παίζουμε Party Games 1 σε αυτόν τον server Hypixel. Βλέπετε και το IP γαμάτο αυτό, Λοιπόν, σήμερα Αντώνιο Τρομπέτα. Γαμάτο. Πώς το λένε τον κανονικό, κάπως αλλιώς. Λοιπόν, σήμερα τους κερδίσουμε όλους. Θα βγούμε πρώτοι. Γιατί έτσι. Σήμερα θα κάνουμε κάτι epic. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Ναι, γεια. Δεν ξέρω. Ωραίος. Αυτό είναι παρόμοιο με το TNT. Όχι σπλίβ, πώς το λένε, δεν θυμάμαι. Θα δείτε. Στο κόκκινο σπάνε, κοίτα. Και δεν πρέπει να πέσετε κάτω, είναι μια λάβα και καίγεστε. Όποιος κάτσει παραπάνω, αυτός βγαίνει πρώτος και πριν οι coins. Το Party Games δεν είναι ένα games, δηλαδή αυτό που παίζω τώρα. Όχι γαμό, το έπεσα. Είναι πάρα πολλά games μαζί, αλλά το Party Games 1 νομίζω έχει πιο λίγα. Είχαμε γίνει. Αυτό είναι πολύ, μα πάρα πολύ ωραίο. Βγαίνει χιονοστιβάδα και πάτε κάτω από blocks. Αυτό για πράγμα. Πατάς στο F5 και κάθεσαι εδώ. Το lag. Πας τώρα από εδώ. Εάν σε τυφλό μου πετάς το F5 και βλέπεις. Και ξανά χιονοστιβάδα. Πέθανε όλες. Είδατε, είναι και, πώς το λένε, γλιστράς. Γι' αυτό πέθανε τώρα όλες. Γλίστρησε πιο κάτω. Πάμε σε αυτό. Και όσο πάει γίνεται πιο γρήγορο. Μωρό μου. Όχι ρε, δεν πρόλαβα. Για λίγο θα ήμουν τρίτος. Πρώτος GG. Και αυτός νομίζω έχει το skin των Gramers. Πω αυτό παίρνεις γουρούνια, πέφτουν από εκεί και τα τραβάς τρύπα σου. Πώς το πιάσα, είμαι. Μπες μωρό μου. Αφού το θέλεις. Ψιλοκρεμαστό μωρό μου. Πες ρε μπας. Μόλις θα έπεφτε το τράβηξε ο πούστης. Ανέβηκε πάνω. Έλα μου. Τι κάνω ρε. Έλα μωρό μου. Το ξέρω ότι σου αρέσει. Σπρώξτε. Έτσι μπράβο. Κάθονται κάτω. Όχι κάνουν teleport. Τα μικρά, εάν τα βάζεις, παίρνεις πιο πολλούς πόντους νομίζω. Νομίζω, δεν ξέρω. Γαμό. Μπες γαμό την τρέλα μου. Δεν γαμιέσαι. Έλα μωρό μου εσύ. Πες
Πέσε, πέσε, πέσε. Θα σου δώσω μήλο. Έτσι, μπράβο. Τρίτος, yeah. Yeah. Δεν πειράζει, είναι πολύ καλή. Εδώ έχετε μια τσάπα, να το πούμε κάπως έτσι, και τραβάτε μια γραμμή. Θα το δείτε τώρα. Ωραία. Γαμώτο. Μαρκάραμε πολύ μεγάλη περιοχή, νομίζω. Πρώτοι, είμαστε πρώτοι ρε. Τους μαρκάραμε φίλε. Έλα μωρό μου. Yes! Έλα. Μάρκαρα, όχι ρε φίλε αυτό. Πες στο γαμημένο. Πρέπει να χτυπάς το μπλοκ που έχεις. Δηλαδή εγώ έχω το κίτρινο. Μωρό μου. Έλα. Σε παρακαλώ. Ό,τι φορά είναι αυτή. Πες μου ότι βγήκα πρώτος μωράκι μου. Πρώτος, έτσι. Fuck you bitch. Εδώ είναι το τραμπουλίνο. Λοιπόν, εδώ πηδάτε και έχει διάφορα γούλσα πάνω. Και παίρνετε πόντους, σας λέει έχει συν 3. Το πιο ψηλό είναι συν 10 και το φτάνετε μόνο με τα boosters. Έλα boosters. Χαμότο, δεν έχω πάρει τίποτα ρε. Οκ. Κάτι μας έδωσε για χαρά. Αλλά είναι καλό να παίρνετε τα boosters. Σας δίνει... μωρό μου. Μου δόθηκε ευκαιρία να πιάσω ένα δεκάρι. Αλλά είμαι νουπάκος. Έλα booster. Άρα boosters. Έλα μωράκι μου. Ο άλλος έπιασε το συν 10, το είδατε. Πήγε κατευθείαν 30. Μωρό μου. Πάλι μου δόθηκε η ευκαιρία να γίνω ένας booster. Oh my god. Βγήκα τρίτος, οκ. Και αυτό είναι πολύ ωραίο game. Θα πρέπει να ξεφύγουμε από αυτά, θα τσουλάμε. Και αν ακουμπάτε πάνω στους κορμούς θα σας πηγαίνει πίσω, είδατε. Γάμο το. Γύρω από εκεί μωράκι μου. Από εκεί. Τώρα από εδώ. Πάμε τώρα από εκεί. Είμαστε πολύ μωρό μου. Μωράκι μου. Δεύτερη, yeah baby. Άντε για δεύτερη. Εδώ σκοτώνουμε animals με το wooden sword μας. Και λέει από πάνω πόσους πόντους παίρνουμε. Υπάρχουν και μείον. Αυτά είναι τα μείον. Τα καλύτερα είναι τα γελάδια. Αγελάδες. Παίρνετε συν 5. Πού είσαι μωρό μου. Πήγε το μπάσταρδο.
πειράζει, τρελίτσες. Έχω τρελαθεί τώρα. Σας κόβω τα κοτόπουλα. Μωράκια μου. Μωράκια μου εσείς. Ένα points. Δεύτερος. Άντε γεια. Εδώ εμφανίζονται νυχτερίδες και τις χτυπάμε και παίρνουμε coins. Θα δείτε πως. Έλα μωρό μου. Υπάρχουν και κάτι νυχτερίδες που παίρνεις περισσότερα coins. Πού είσαι εσύ? Γαμώτο. Εάν λένε με τα κόκκινα αυτά γραμματάκια, θα πει ότι την αφήνεις και πεθαίνει, ότι την χτύπησες και καλά. Είναι ένα hit. Δεν χρειάζεται να τις χτυπάτε συνέχεια. Τρίτος. Τελείωσαν τώρα τα games. Βγήκαμε δεύτερος. Είναι πολύ καλή σειρά. Πήραμε 50 coins. Yeah baby. Λοιπόν, αυτό ήταν το Party Games. Έπαιξα στο 1 ή στο 2. Στο 1 Party Games 1. Μόλις μπείτε στο Hypixel θα το βρείτε εδώ. Φτιάχνουν επίσης UHC. Πώς θα είναι φίλε? Θα παίξουμε, θα δούμε. Λοιπόν, Party 1 τα βρίσκεις εδώ στα πινακάκια τέλος πάντων. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε, like, subscribe, ό,τι γουστάρετε κάντε. Γεια σας.